Γεια σας! Είμαστε από τον John Hugh και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο Dragon Sai. Ως πολεμιστής του Δράκου. Ξεκινάμε και πάμε να βρούμε μια αποστολή για να κερδίσουμε λεφτά, χρήματα και όπλα. Ωραία, γύρνα πίσω πολύ. Ωραία, μια χαρά. Πάμε για την πρώτη αποστολή. Άμα πατήσεις μια ακόμα φορά την αποστολή που θα σου βγάλει στη γωνία, θα σε καθοδηγήσει εκεί που θες. Σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να κερδίζεις, πρέπει να κάνεις αποστολές και να κερδίσεις συνέχεια καινούργια πράγματα για να μπορείς να κερδίσεις τις επόμενες πίστες που είναι πιο δύσκολες αναπίστα. Όπως βλέπετε εδώ κερδίσαμε ένα σπαθί καινούριο. Για πάμε να δούμε. Τώρα είμαστε level 1, μετά όμως θα δυσκολέψουν πολύ τα πράγματα. Από το level 5 εδώ είναι τα πράγματα. Από το level 5 και μετά. Τα πράγματα μας. Πήραμε καινούργιο σπαθί. Μπότες, πανοπλία, όλα. Μόνο αυτά έχουμε. Τώρα ξεκινήσαμε. Είμαστε λίγο... Για να δούμε. Φαγή. Δεν πειράζει. Πάμε να κάνουμε... Αυτός εδώ δεν ξέρω κι εγώ τι κάνει. Το κόσμο του Άντε. Τώρα εδώ σπάσαμε. Αυτός εδώ. Αυτός εδώ μας έστειλε να βρούμε μια μεγάλη αποστολή. Πήγαινε στη μεγάλη αίθουσα στο ανώτερο τμήμα του αχυρού. Θέλω να πάμε στον αχυρό. Πρέπει να προσέχουμε γιατί αυτά τα πλάσματα τα στέλνει ανώτερος εχθρός. Πάμε να αντιμετωπίσουμε το αχυρό. Αυτός ο υπότης, αυτή είναι η σφαίρα θεραπείας, μας δίνει πόντους ζωής. Ναι. Και μας βοηθάνε πάρα πολύ για να μην πεθάνουμε. Δηλαδή όπως βλέπετε μας ανεβάζει τη ζωή. Αυτοί οι πόντες δεν είναι πολύ δυνατοί. Φτάνουμε στο μεγάλο, τον αρχηγό. Αλλά τώρα θα φτάσουμε στον αρχηγό. Πάμε να δούμε εδώ. Σαλίδα. Σχεδόν φτάνουμε. Κοντά. Αυτός είναι ο αρχηγός τους. Θα κλέψει το ραβδί του Γκρίγμαρ. Και τώρα μας έστειλε στα ατιότητες του. Θα χρειαστούμε μια σφαίρα θεραπείας σίγουρα. Ωραία. Μπήκα το 2 και κερδίσαμε μια κίνηση που λέγεται συντριβή. Ωραία. Να δούμε τι πράγματα κερδίσαμε. Κερδίσαμε και μια μπλούζα και καινούργια παπούτσι. Πάλι καλά. Είναι μια από το μέρος της σπίδας μας. Τώρα μιλάμε τον άνθρωπο. Μας έδωσαν άλλη μια αποστολή εδώ. να μιλήσουμε με τον άρχοντα Βυζαντίου στον κήπο πίσω από τη μεγάλη αίθουσα στο ανώτερο τμήμα του αχυρού. Για να δούμε. Πάμε να παραλάβουμε την αποστολή. Νέα αποστολή. Ωραία αποστολή. Τώρα θα μας στείλει σε ένα σιδηρουργείο. Η αποστολή. Άμα... Ναι. Να πάμε... Να πάμε... Είναι το ερωτηματικό ρε. Να πάμε στο σιδηρουργείο του αχυρού. Εδώ μας έδινε τα αρχαία του αχυρού. Εδώ. Ωραία. Και Ρωσιλία, καλή σας πέρα. Έλα, μπλα μπλα. Ωραία. Oh my god. Πάμε.
Τώρα είναι σαν ωραίο παιχνίδι και μπορείτε να το βρείτε σε πολλές σελίδες όπως το one23playgame.gr. Τώρα θα πολεμήσουμε δύο είδη πλασμάτων. Εδώ είναι ο χάρτης που μπορούμε να βλέπουμε πού μπορούμε να πάμε. Μάζεψε 8 κομμάτια ξύλου. Η πρώτη αποστολή είναι να μαζέψουμε 8 κομμάτια ξύλου προσκυνήτριας γριός στα ερείπια του κύκλου των μάγων. Η δεύτερη αποστολή είναι να βρούμε 5 μαγικά μπλε ατσάλινα κουτιά στα ερείπια του κύκλου των μάγων. Και η τρίτη είναι να βρούμε την εικόνα του κλειδιού στο στήριγμα των βιβλίων στα ερείπια του κύκλου των μάγων. Κοντινές είναι οι αποστάσεις αυτών των αποστολών. Η μία μετά την άλλη. Είμαστε στο επίπεδο 2. Αυτό είναι το τρόλ. Που έρχονται εδώ πέρα. Αυτό είναι η άγρυπνη λάσπη. Και το άλλο, έτσι λέγονται. Το άλλο είναι γρημνή προσκυνήτρια γρής. Ένα κομμάτι ξύλου είναι. Πάρουμε. Πάρουμε. Κι άλλο. Γρημνή προσκυνήτρια. Πάμε να βρούμε κι άλλο. Άγρυπνη λάσπη. Για να δούμε. Σχεδόν δεν μπορούμε να τελειώσουμε. Την πρώτη αποστολή. Χρειαζόμαστε άλλα 5 κομμάτια ξύλου. Ναι. Ωραία. Μας μένουν 4 κομμάτια του κύκλου. Να βρούμε ξύλα. Και συνεχίζουμε το παιχνίδι. Και να δούμε. Έχουν τέλειο καμουφλάζ, ώστε να μην τα βλέπουμε. Ώστε να φαίνονται σε ένα αληθινά δέντρα. Είναι λίγο δύσκολο να τα αναγνωρίσεις, μόνο άμα τα πιάσεις. Πάμε να δούμε, να πάρουμε το τσεκούρι μας. Που μας έδωσαν μόλις τώρα. Κερδίσαμε ένα τσεκούρι, οπότε βλέπουμε. Και έχω 92 κέρματα για να αγοράσουμε καινούργια πράγματα. Ωραία. Τώρα είμαστε ακόμα στην πρώτη αποστολή. Δεν τελειώνουμε σχεδόν. Κερδίσαμε και ένα φίλτρο από ό,τι βλέπετε. Χρειαζόμαστε άλλα 3 κομμάτια ξύλου. 2. Τώρα είμαστε στα ερείπια του κύκλου των μάγων στο Μπουντρούμι. Πρέπει να πάρουμε το κλειδί. Χείρο, πάρ' το κλειδί. Oh my god. Τελικά έχει μια παγίδα αυτό η αποστολή. Καλά λέει. Αυτή η αποστολή είχε μια παγίδα, την είχε. Δεν ήταν και πολύ δύσκολη η παγίδα. Πάμε να βάλουμε την ασπίδα που μόλις κερδίσαμε, γιατί όλα αυτά μπορούν να μας παρέχουν μεγάλη προστασία. Ναι. Και πρέπει να τα βάζουμε πάντα όταν τα κερδίζουμε. Επειδή τα καινούργια πράγματα πάντα είναι πιο καλά. Τώρα έχουμε μια καινούργια, για να δούμε, σπίδα. Πάμε να βρούμε
και άλλα. Κάτι ξεχάσαμε. Θέλω πίσω εδώ. Θα το κάνουμε για να δούμε πού είναι στα μερικά. Ορίστε. Να. Άχρηστη λάσπη. Κάτι μας έδωσε. Γάντια. Εγάχει. Α, ναι, γάντια. Ναι, γάντια. Όχι, αλλά πρέπει να βρει. Ορίστε, φαίνεται. Όπου έχει κίτρινο κύκλο υπάρχουν κακοί. Αλλά καμιά φορά είναι και παγίδα. Προσμένει ένα ξύλο και σκηνή πρεσβυρίου. Ναι. Για να δούμε. Oh my god. Το τρώω. Τελειώσαμε και την άλλη αποστολή και τώρα μας μένει μόνο μία αποστολή. Άγρυπνη λάσπη. Πάλι αυτή. Πάει. Άγρυπνη λάσπη. Μας μένει άλλο ένα από... Το ξεχάσαμε πριν. Άλλη μία αποστολή. Το ξεχάσαμε, δεν το είδαμε. Τι πάμε να το πάρουμε. Πού είναι τόσο μικρή. Περπατώ. Με το δάσος. Τώρα μας μένει μόνο να πάμε τα υλικά. Και να μας δώσει την ανταμοιβή βέβαια. Και η αποστολή τέλειωσε. Όπα, δεν το είδαμε. Παγίδα. Παγίδα ήταν. Πήραμε. Ναι, τα πήραμε όλα. Κάνουμε σχεδόν στην πύλη. Πρέπει να βιαστούμε. Όπως βλέπουμε και στο χάρτη. Αυτή είναι η μία από τις πιο εύκολες θα έλεγα. Γιατί μετά το πέμπτο επίπεδο δυσκολεύουν πολύ τα πράγματα. Έχει πιο δυνατούς αντίπαλους. Ναι. Και πιο δύσκολες αποστολές. Υπάρχει μια πίστα που σε επιτίθενται αράχνες από παντού. Γίνεται τις ποτάμες. Για να δούμε. Πάμε να πάρουμε και την ανταμοιβή. Ανταμοιβή για να προβοδιάσουμε. Έχουμε μια αποστολή που πρέπει μαζί με έναν μάγο να πάμε να φροντίσουμε έναν κακό. Για πάμε να πάρουμε... Νάτος ο μάγος. Κερδίσαμε άλλη μια αποστολή. Πρώτη αποστολή με συνεργασία. Αυτή θα είναι η πρώτη αποστολή με συνεργασία μάγου και πολεμιστή του δράκου στην ιστορία. Ο μάγος είναι πολύ δυνατός και έχει πολύ δυνατές κινήσεις. Είναι μια από τις πιο δύσκολες περιπτώσεις. Πίστες δηλαδή. Και πίστες, ναι. Γιατί από παντού... Για κάποιον ναι, που ξεκινάει τώρα. Γιατί από παντού θα πετάγονται τέρατα και διάφοροι σκελετοί. Ναι. Αυτοί οι θα πρέπει να τους αποφεύγουμε. Άμα έρχονται όλοι μαζί μπορούν να σε σκοτώσουν. Άμα είναι πολύ μαζί. Όμως άμα τους πατήσεις μια κλωτσιά... προχωράμε. Δυστυχώς ο μάγος μπορεί να τα παγώσει. Αυτή την κίνηση όλοι οι μάγοι την έχουνε. Ακόμη και εμείς μπορούμε να την έχουμε. Σε επόμενα επίπεδα όμως. Ωραία, περάσαμε. Τώρα θα πρέπει να πάμε σε έναν τάφο. Στον τάφο του Γκρίμαγκ. Ναι, σωστά. Φτάνουμε, αλλά τώρα εδώ έχει τέρατα, ένα τερατάκι.
Δεν ήταν μόνο αυτός και άλλα 305. Πάω να σκοτώσω τους τοξότες πρώτα. Πάμε για το σκότωμα. Έκανα μία από τις μαγικές μου κινήσεις τώρα. Αυτή ήταν παγίδα. Ήταν μία από τις πολλές παγίδες. Oh my god. Αλλά και πολύ κοινή. Oh my god. Δεν είναι μόνο ένας, είναι πολύ. Τοξότης. Να μην σκοτώσει. Είστε διάλα. Έτσι. Ωραία. Oh my god. Βρήκαμε επιτέλους αυτό. Είναι ένας ταπεινός αιρετικός, δηλαδή να γίνει ταπεινός. Δεν παρακαλώ το διακοπή με σκοτώσεις. Εμένα σε βοήθη τους γεράκους. Μόλις πέθανε και αυτός ο γέρος. Όλοι δεν. Η αποστολή είναι να μην σκοτώσουμε τον γέρο. Η αποστολή είναι να φτάσουμε στον τάφο του Γκρίμαν. Greenman. Και σκότωσε τον boss. Μόλις κερδίσαμε μία κάπα νομίζω. Κάπα. Ναι. Κερδίσαμε. Όχι, ζώνη. Καινούργιο. Καινούργιο τέτοιο. Όλο και πιο πολύ ωραία γινόμαστε. Ναι. Για να δούμε μήπως έχει κάτι άλλο. Νομίζω πλησιάζουμε πιο κοντά. Πλησιάζουμε εκεί που τελειώνει η αποστολή. Φτάσαμε και το επίπεδο 4. Ωραία. Σχεδόν το 5. Γρήγορα ξεπερνιούνται τα επίπεδα. Ένας ταπεινός αιρετικός. Ταπεινός αιρετικός. Πάλι πότε βρέθηκε. Ωραία. Μου δώσε πολύτιμα. Μπράβο ρε μάγια. Από πού ξεφύτρωσε ο μάγος. Από τη μαγεία. Oh my god. Φέρνουν εύκολα. Oh my god, παγίδα. Αλήθεια. Oh my god. Πολλά. Πολύ εύκολα Γιώργο. Πάμε πιο κοντά στην τάφη. Οπα, κερδίσαμε η φασμάτινο ένδυμο. Για μάνε το βάλες. Όπως βλέπετε εδώ είναι φτάσαμε αιρετικός καλυμμένος με σέφια. Γύρω πολύ δύο μπάλες. Φτάσαμε. Τώρα η αποστολή είναι θέλει να ακολουθήσουμε τα βήματα που λέγονται. Αναθάνατο βήμα. Πότε τελειώνει. Τώρα πρέπει να πάμε... Πρέπει να ακολουθήσουμε τα καυτά βήματα, αυτά που βλέπετε κάτω, που είναι καλυμμένα με φωτιά. Αυτή είναι μια δύσκολη κλειστά. Το είπαμε. Η αποστολή μας είναι να ακολούθησε τον αθάνατο Γκρίμαν πίσω στα εχειρό της, στην ουσία και εξόντους έτοιμος. Πρέπει να εξοντώσουμε τον αθάνατο Γκρίμαν. Αυτό είναι αθάνατος. αυτό. Τι θα μπεις τώρα. Να βγουν να γράψει. Δεν πειράζει, στην πόλη να ξεκινήσει. Τι θα σκοτώσουμε το αθάνατο Γκρίμαν. Αυτό είναι θάνατος. Τι σκηνές ρε. Θάνατος Γκρίμαν.
Τι λέει ο ανώμαλος? Αφού είναι αθάνατος. Όποιος έκανε αυτό το παιχνίδι δεν πρέπει να είδε ότι εδώ στην Ιεροσυλία, στο γκρίμα αυτό, γράφεται ακολούθησε τον αθάνατο γκρίμα πίσω από το γύρο της Βασίας και εξόδου. Πώς να το γίνεται να σκοτώσει έναν αθάνατο? Ξέρω εγώ. Κόβοντας το κεφάλι. Για να δούμε. Για να δούμε εδώ. Είναι οι πιο γεροί πολεμιστές του Δράκου. Φτάσαμε το επίπεδο 5. Δηλαδή, τώρα μάλλον θα δυσκολεύσουν τα πράγματα. Για να ακολουθήσουμε τα καυτά αυτά βήματα. Όλο και ένα πλησιάζουμε. Φτάσαμε όπως βλέπετε. Είναι ο αθάνατος που δεν χάνει τη ζωή του. Σε λίγο τελειώνει το gameplay. Ναι. Γι' αυτό είναι ο θάνατος, δεν θα πεθάνετε. Πάμε να φορτώσω λίγο η ζωή μου, να πάρω τη σφαίρα. Θα λάβουμε νέο εξοπλισμό εδώ. Πάμε να τον φορέσουμε για καλύτερη προστασία. Για να δούμε. Κερδίσαμε ένα τσεκούρι. Αυτό το παιχνίδι θα το συνεχίσουμε μάλλον. Τώρα θα κάνουμε μια τελευταία αποστολή μέχρι το επίπεδο 5 και τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο Dragon's Eye. Και να πάρουμε την αποστολή του. Βασικά το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι Boogeyman. Το είχαμε πει στο προηγούμενο gameplay, όμως είχαμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Είχαμε ένα πρόβλημα με το PC. Άλλη διάσταση. Καταρχήν όσο προχωράμε ξετυλώνονται όλο και περισσότερα. Μπορούμε να κάνουμε τη μεταφορά. Με τη δεξιότητα του να επιστρέφει στην κατοικημένη περιοχή που επισκέφτηκες τελευταία. Θα κάνουμε αυτή την αποστολή και τελειώσαμε το gameplay. Για να δούμε. Είναι η μία από τις αγαπημένες μου. Είναι ένας από τα αγαπημένα μου. Γιατί εδώ τώρα θα πάμε στα βοσκοτόπια. Είναι η πιο επικίνδυνη περιοχή. Ακούστε μια παράξενη αποστολή. Μια αποστολή που μας έβαλε να κάνουμε πιο πριν από το gameplay ήταν να κάψουμε τις ορούς των τομάτων. Ναι. Γιατί όσο να έχει εδώ πέρα έχει τον. Παίζουμε μαζί με έναν άλλον παίκτη. Πάμε. Κάνουμε, πώς το λένε, Κάψε ορίζ. Αυτή για μόλις μιλάγαμε ήταν αυτή.
Μας λέει εδώ να κάψουμε 5 σωρούς από πτώματα στα βοσκοτόπια του σέρφινγκ. Σκότωσε 25 νεκροζώντανα. Λοιπόν, αυτή είναι η πιο δύσκολη. Πιο δύσκολη από την άλλη. Και η τελευταία αποστολή που θα κάνουμε για αυτό το gameplay. Και η τελευταία νέα αποστολή για αυτό το gameplay. Για οπότε πρώτα πάμε να κάψουμε σωρούς πτωμάτων. Τα βοσκοτόπια είναι επικίνδυνα γιατί υπάρχουν παντού ζόμπι. Χωρικού. Βασικά αυτό ήταν ένα χωριό στο Μεσαίωνα. Απλά ξέσπασε ένας πόλεμος και τώρα όλα αυτά έμειναν πίσω. Και εμείς πρέπει να τα πολεμήσουμε. Και μάλλον ένας μάγος ήρθε και τα ζωντάνευσε. Τους σκότους. Οπότε τώρα η μόνη λύση που υπάρχει είναι να κάψουμε τις ορούς που βλέπετε εδώ και να τις σκοτώσουμε. Ναι. Και να σκοτώσουμε 25 νεκροζώντα. Εντάξει, 25 νεκροζώντα είναι πολύ επικίνδυνη αποστολή. Γιατί και εγώ έχω πεθάνει μια φορά εδώ. Ναι. Γιατί κοντεύουμε στο βάζο. Τα ζόμπι συνήθως πάνε όλα μαζί. Πάνε όλα μαζί ας πούμε. Σε μια ομάδα που μπορεί να περιέχει μέχρι και 12 ζόμπι. Οπότε όπως βλέπετε εδώ υπάρχουν και σκυλιά. Διαλετωμένο κυνηγό, σκύλο ζόμπι, χωρική που εδώ και τσιπούγια. Πώς είναι σκελετός. Από καθώς και μόνος του. Πάνε μαζί. Τώρα αυτοί είναι μικρές ομάδες που θα πρέπει να σκοτώσω. Αλλά μετά έρχονται στρατοί από σίγουρα μία ομάδα θα πρέπει να περιέχει έστω και ένα σκυλί. Μετά έρχονται στρατοί από πολλά ζόμπι και γίνεται χαμός. Ναι, δεν παραζήγες. Παίζω μαζί με online άλλους ανθρώπους online. Ναι. Και είμαστε περίπου μια ομάδα 5 ατόμων που πρέπει να σκοτώσουμε ο καθένας 25 για αυτό το μέρος να ξαναγίνει ένα... Εμείς έχουμε σκοτώσει 12. Μέχρι τώρα έχουμε σκοτώσει... Νομίζω αυτό είναι το μεγαλύτερο κοπάδι που θα συναντήσει. Νάτος ο... είναι Νταλακαπάκα. Από όλο τον κόσμο. Εκεί είναι και Βούλγαροι και... Λάκα δες τι τσεκούρια έχει. Έχουν ωραία πλαυτή γιατί το παίζουν πιο πολύ. Άντρε, κολόφαρα δεν τα λέω. Αυτό είναι μία από την πιο μεγάλη εδώ. Πρέπει να σκοτώσουμε άλλα 13 ζόμπι. Νταλακαπάκα ο κολόφαρδος. Κολόφαρδος. Πρέπει να τα κερδίσουμε κι εμείς αυτά. Πρέπει να σκοτώσουμε άλλα 13 ζόμπι. Άλλα 13. Γιατί έχουμε για άλλα 14. Εγώ πως δείχνουν τα βελάκια πάμε εμείς, άρα και σε μέσα. Oh my god, αυτά τώρα... Oh my god, είναι η μεγαλύτερη ομάδα που έχω συναντήσει. Αυτός είναι ένας από τον μικρό στρατό. Φανταστείτε με τα 12 ζώμη τι γίνεται. Περίπου τόσο είναι. Έλα βοήθα μας ρε πουλάκα. Κάτσε και μας βοηθάει κανείς. Αφού κάθεται και κολοβαράει. Λάδω ρε βλάκα να βοηθήσεις. Είναι στρατός 11 ατόμων. 11 ατόμων. Όχι 11, πιο πολύ. 12 ατόμων στρατός είναι. Άμα ερχόταν άλλο ένας... Άλλο ένα ζόμπι να σκοτώσουμε. Ωραία, Παναγία. Μία. Come with me. Μ' αρέσει που υπάρχουν και γυναίκες εδώ. 25, πάει αποστολή. Ωραία. Μιλάω στο Χόιτ, τα βοσκοτόπια. Ωραία, γυρνάμε. Άλλα 3. Είναι μια... Άλλες 3 κακές επιρροές προς τα ζόμπι. Περίπου μάλλον. Δεν είμαι μάλλον σίγουρος. μαζεύτηκαν πάρα πολλά ζόμπι νομίζω. Τώρα άρχιζε να τρέχει. Τώρα το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να τρέξω για Τώρα θα δύο. γίνει και σπιτάρι. Oh my god. Σκυλά! Oh my god, τι is Από μπροστά στο Oh my god. OMG δηλαδή. What the fuck. Δεν μπορώ να τρέξω. 42 ζόμπι κυνηγάς. Τον άλλο πίσω τον αφήσαμε. Δεν πειράζει. Αχ, αυτός δεν ήρθε μαζί μου. Πειράζει. Αφού είναι άχρηστος, δεν το χρειαζόμαστε. Να τελειώσει το gameplay. Όχι. Λοιπόν, εδώ τελείωσε το gameplay. Ευχαριστούμε.
Κάντε και ελπίζω να μας subscribe. κάνετε subscribe, ναι, και like. Ή αν γιατί δεν μπορείτε, αν δεν βοηθάει. είστε subscribe, κάντε like γιατί βοηθάει. Γεια σας. βοηθάει στο να ανεβάσουμε το κανάλι μας. Ευχαριστούμε πιο ψηλά.